η φτώχεια, ο κοινωνικός αποκλεισμός, τα γυρατιά, η αρρώστια δεν είναι προσωπικό ατύχημα, αλλά είναι κοινωνικό πρόβλημα, είναι τελικά πολιτικό πρόβλημα. Εάν εφαρμοστεί το εγγυημένο επίπεδο αξιοπρεπούς διαβίωσης που προτείνει το ΠΑΣΟΚ, θα μπορούσε το φαινόμενο αυτό ως ένα βαθμό τουλάχιστον να αντιμετωπιστεί. Το πρόβλημα που δεν μπορεί να λυθεί είναι το πρόβλημα των μεσαίων εισοδημάτων. Στα μεσαία εισοδήματα καταρρέει μια πεποίθηση, ένα σχέδιο ζωής. Όλοι οι άνθρωποι έχουν σχεδιάσει τη ζωή τους. Έχουν κάνει έναν προγραμματισμό και ο προγραμματισμός αυτός σε όλα τα μεγάλα μέτωπα κλονίζεται, σχεδόν καταρρέει. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα απασχόλησης, όχι μόνο για τους νέους, αλλά και για αυτούς που βρίσκονται σε μέση ηλικία. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα ακρίβειας και εισοδημάτων και υπάρχει και τεράστιο πρόβλημα ασφαλιστικού, δηλαδή υπάρχει πια ανασφάλεια εγκατεστημένη στον πυρήνα του ασφαλιστικού συστήματος της χώρας.